Η ομάδα του Εδουάρδο Αμορίν μετέτρεψε σε περίπατο το ντέρμπι με την Καλιθέα. Το πλάγιο του Τζανετή. Από αριστερά την μπάλα έχει ο Μπούλεν. Κόβουν προσωρινά οι αμυντικοί. Στη φάση μπαίνει ο Βαγγέλης ο Κουτσουρές. Αλβέρτης. Σουάρες θα σώσει με πλονζόν τερματοφύλακας Καλιθέας. Φτάνουμε στο 10ο λεπτό. Από το λάθος των φιλοξενουμένων την μπάρα θα πάρει ο Μπελεβόνης. Θα αλλάξει με τον Μπαχράμι. Θα κάνει τη σέντρα ο Μπαχράμις και με το δεξί ο Μπελεβόνης στο 11ο λεπτό θα γράψει το Καλαμάτα Καλιθέα 1-0. Ξανά η προσποίηση, η σέντρα με το δεξί και με το δεξί επίσης ο Μπελεβόνης θα χρηστεί σκόρερ για την Καλαμάτα. Η Καλαμάτα είχε την υπεροχή, όμως δεν είχε βάλει δεύτερο γκολ μέχρι το 78ο λεπτό, όταν άλλαξαν την μπάλα ο Αλβέρτης, ο Σοάρεθ, ήρθε ο Κουτσουρές και με ασύλληπτο σουτ κάνει το Καλαμάτα Καλιθέα 2-0. Βλέπουμε εδώ τον σκόρ να πανηγυρίζει. Ξανά σε αργή κίνηση το 2-0 από της Μαύρης Θύελλας. Η μπάλα φτάνει στο Κουτσουρέ, αριστερό βολέ και το 2-0. 8 λεπτά πριν το φινάλε, ο Σοάρεθ αλλάζει με τον Αλβέρτη, πιο αριστερά εκείνος για το χέρι του Τζανετή. Προσωρινή απόκρουση, τσιμπάει την μπάλα ο Σοάρεθ. Καλαμάτα Καλιθέα 3-0, θρίαμβος για τη Μαύρη Θύελλα. Βλέπουμε ξανά στο replay το γκολ που φέρνει την Καλαμάτα ύστερα από απουσία ενός έτους ξανά στα σαλόνια της πρώτης της μεγάλης κατηγορίας. Εδώ ο Σοάρεθ από κοντά το πλασέ 3-0 Καλαμάτα Καλιθέα.